Στον αιώνων, ο Θεός των Πατέρων ημών, οποίον αημεθήμων, κατά την συνεπηρικία, διαποστήσεις το έλεος σου αφήμων, αλλά τες αυτόν ηγεσίες εν ειρήνη κυβέρνησον την ζωήν ημών. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, των χειρών ημών τα έργα κατευθύνω και συγχώρησιν των πτεσμάτων ημών έτησε, ενδοψάριν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Ίσον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Κύριος ισχύν το λαό αυτού δώσει, πρόσχομαι, ύψωσα εκλεκτών εκ του λαού μου, σοφία, δώσου Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της ευσεβέσικας εναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της ευσεβέσικας εναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σον δωρεών αξίους ημάς πίσων, Θεοτό και Παρθένε, παρορώσα τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα ιάματα της ελπίστη λαμβάνουσι την ευλογία σου άδρατε. Κυρίου δεηθώμε. Κύριε και Δέσποτα της ζωής ημών, ότος ο κράτη συνέχον την πτήση και τη συγχρονία διοικών των κόσμων, ότι εσύ αρήτως σοφία κυβερνώντας σύμπαντα και ποιήσας παν γένος ανθρώπων, κατ' εκείνο την παν το πρόσωπον της γης. Δημαρχέ, αγαπητοί κύριοι Πρόεδροι και αγαπητοί Δημοτικοί Σύμβουλοι, ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Σισανίου και Σχιαδίστης κύριος Παύλος, επίσημος προσκεκλημένος σας, με πολλή προθυμία ανταποκρίθηκε σε αυτή την τιμή που του εκάματε
και ο Ιερός Κλήρος που παραβρίσκεται σήμερα εδώ και η ταπεινότης μου, μαζί με τους ευσεβείς χριστιανούς, δεν προσήλθαμε για να εκτελέσουμε ένα τυπικό καθήκον. Ήλθαμε να καταθέσουμε την ταπεινή μας προσευχή υπέρ του φωτισμού και της ενισχύσεως της νέας Δημοτικής Αρχής και όλων των ανθρώπων τους οποίους ο λαός επέλεξε δια της τιμίας ψήφου του για να ασχοληθούν με τα κοινά και να τον υπηρετήσουν. Εσείς, κυρία Δήμαρχε, λόγω και της ιδιότητός σας, αλλά και νομίζω όλοι οι παρευρισκόμενοι, γνωρίζομαι ότι προκειμένου να έχουμε μία στερεά και ανθεκτική οικοδομή, πρέπει να έχουμε γερά θεμέλια. Και η πίστη μας λέγει ότι θεμέλιο άλλο δεν μπορεί να τοποθετήσει κανείς αδιακινδύνευτα από τον θεμέλιο. Ο όρκος που δώσαμε πριν από λίγο είναι όρκος τιμής και ευθύνης. Απέναντι στον τόπο μας, απέναντι στους ανθρώπους του. Θέλω να απευθυνθώ σήμερα στους πολίτες του Δήμου Ιστιαίας Ερυψού. Να τους διαβεβαιώσω ότι θα τιμήσουμε την εντολή που μας έδωσαν στις 25 Μαΐου. Να δεσμευτώ για ένα νέο τρόπο άσκησης της τοπικής εξουσίας. Θα χαρακτηρίζεται από το ήθος, την ευθύνη και το σεβασμό απέναντι στον πολίτη. Θα στηρίζεται στη διαφάνεια, στη λογοδοσία, στο δημόσιο έλεγχο. Θα στοχεύει στο έργο, στο αποτέλεσμα, στην εξυπηρέτηση του πολίτη. Αυτή η Δημοτική Αρχή έρχεται για να δημιουργήσει. Έρχεται για να ενώσει. Να συνεγείρει όλους τους άξιους, ικανούς και δημιουργικούς πολίτες του Δήμου μας. Μέσα από τη συμμετοχή, την κατάθεση προτάσεων, την ανάληψη πρωτοβουλειών. Δεν θα συμβιβαστούμε με κατεστημένες αντιλήψεις. Θα δουλέψουμε με σχέδιο, πρόγραμμα και θέληση. Από την ημέρα των εκλογών έχουν περάσει περίπου 100 ημέρες. Όπως είχα δεσμευτεί, όχι μόνο εγώ, αλλά και όλη η ομάδα μου, αξιοποιήσαμε δημιουργικά και παραγωγικά όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Προετοιμαζόμαστε, ιεραρχούμε, σχεδιάζουμε τα πρώτα μας βήματα. Αναλαμβάνουμε τη διοίκηση του Δήμου σε μια κρίσιμη συγκυρία, σε ένα δύσκολο δημοσιονομικό περιβάλλον. Η προσπάθεια είναι μεγάλη. Η προσπάθεια είναι κοινή. Δεσμευτήκαμε για ένα νέο πρότυπο άσκησης της εξουσίας. Αυτό το πρότυπο εκφράζει τις αρχές και τις αξίες μας. Επιδιώκουμε το διάλογο, τη σύνθεση, τη συνένεση, τη συνεργασία, τη συμμετοχή. Με αυτές τις αρχές θα πορευτούμε τα επόμενα 5 χρόνια. Αυτές οι αρχές θα διέπουν και τη διοίκηση του Δήμου. Θα υπάρχει ισονομία, δικαιοσύνη, αξιοκρατία, χωρίς διακρίσεις και αποκλεισμούς. Υπάρχει πλούσιο και ικανό ανθρώπινο δυναμικό στους εργαζόμενους του Δήμου. Θα το αξιοποιήσουμε για να μπορεί ο Δήμος Ιστιαίας Ερυψού να προσφέρει ποιοτικές υπηρεσίες. Απευθύνομαι σε όλους. Θέλω να στείλω ξεκάθαρο μήνυμα. Θέλω να ζητήσω από κάθε πολίτη να στηρίξει την προσπάθειά μας. Έχουμε ανάγκη αυτή τη συμμετοχή, τις ιδέες, τις προτάσεις, τη διαφωνία του. Οι εκλογές τελείωσαν και από εδώ και πέρα είμαστε όλοι μαζί για να αντιμετωπίσουμε τα κοινά μας προβλήματα. Ανατέλει μια νέα εποχή για το Δήμο Ιστιαίας Ερυψού.
Πρέπει να αποκτήσουμε ένα σύγχρονο και ισχυρό Δήμο που θα προσφέρει υπηρεσίες υψηλής ποιότητας στους πολίτες. Θα σχεδιάζει, θα διεκδικεί, θα παρεμβαίνει αποτελεσματικά. Να στηρίξουμε την προοπτική ανάπτυξης στον τουρισμό και στον πρωτογενή τομέα. Να απλώσουμε ένα δίχτυ κοινωνικής προστασίας σε αυτούς που το έχουν πραγματικά ανάγκη. Να αναδείξουμε το πολιτιστικό μας κεφάλαιο. Να διεκδικήσουμε την υλοποίηση μεγάλων έργων και υποδομών οικονομικής και κοινωνικής σημασίας. Να γίνουμε πράσινη περιοχή, περιοχή πρότυπο περιβαλλοντικής ευαισθησίας, περιοχή πρότυπο άσκησης δράσεων και πολιτικών αειφόρου ανάπτυξης. Το όραμά μας για τον τόπο, η σκληρή δουλειά, η υλοποίηση του προγράμματός μας, αλλά και οι ευθύνες που αναλαμβάνουμε είναι μπροστά μας. Σας ευχαριστώ όλους για την παρουσία σας και εύχομαι ο Θεός να μας δίνει υγεία και πολύ δύναμη για να πετύχουμε τους στόχους μας. Ευχαριστώ πολύ. Ένα λεπτό παρακαλώ, να επαναλάβουμε λίγο την ορθοδοσία, τη δήλωση με τον πολιτικό για τον κύριο Αναγνώστη.